Το όνομά μου είναι Καστριώτης Σιναή και από τους καρπούς μας θα μας αναγνωρίζετε. Ο Κύριος ήταν μαζί μου κάθε φορά που η ζωή μου ήταν σε κίνδυνο. Προέρχομαι από μια οικογένεια ταπεινή, φτωχή, που πολλές φορές έλειπε ψωμί πάνω στο τραπέζι. Αποφάσισα να αφήσω τους γονείς μου και να μεταναστέψω για να δουλέψω, για να μπορώ να στείλω χρήματα στην οικογένειά μου και να φροντίσω και την οικογένειά μου. Πριν έρθω στην Ελλάδα, προσπάθησα να πάω Ιταλία, Ελβετία και τα κατάφερα. Αλλά πάλι έβρισκα πόρτες κλειστές και λέω δεν είναι δυνατόν. Τι γίνεται? Και θυμάμαι μια περίπτωση που ενώ ήταν να μπω σε ένα φουσκωτό για να πάω Ιταλία και καθώς ήμασταν πολλά άτομα μαζί, κάποιος έρχεται από πίσω μου και μου λέει «Εσύ δεν θα φύγεις σήμερα». Και το κοιτάω και λέω «Άσε μου τώρα, θα φύγω», λέω, «γιατί είναι ανάγκη να φύγω». Μου λέει «Σου είπα, δεν θα φύγεις». Κάτι μέσα μου έλεγε «Όχι, δεν θα ανέβεις πάνω στο φουσκωτό, δεν θα ανέβεις, μην ανέβεις». Και λέω «Τι θα γίνει? Ενώ είχα δώσει τα χρήματα, πώς θα γίνει?» Και τέλος πάντων το σκέφτηκα εκεί 5 λεπτά και λέω «Ωραία, δεν θα φύγω». Και λέω στους ανθρώπους «Δεν θα έρθω μαζί σας». Την άλλη μέρα παίρνω τηλέφωνο τον άνθρωπο που είχε κανονίσει να πάω μαζί τους και λέει ότι το φουσκωτό πνίγηκε μαζί με όλα τα άτομα που ήταν μέσα. Αυτά τα λέω για τη δόξα του Θεού. Εγώ δεν γνώριζα την κοινότητα. Εγώ δεν γνώριζα Θεό. Προέρχομαι από μια οικογένεια, ούτε Θεό γνώριζαμε, ούτε τίποτα. Απλώς ζούσαμε μια ζωή όπως ο υπόλοιπος κόσμος. Και πάλι μέσα μου τίποτα δεν με γέμιζε. Καθώς ήρθα στην Ελλάδα, με πολλή προσπάθεια, είχα τα πάντα, λεφτά, όλα τα πάντα, μπορούσα να στείλω και χρήματα στην οικογένειά μου. Αλλά πάλι μέσα μου ένιωθα άδειος. Και κάποια στιγμή, με τη χάρη του Θεού, συνάντησα τον άνθρωπο του Θεού, Χάρη, το μέντορά μου, το δάσκαλό μου, το πατέρα μου. Και καθώς συζητούσα μαζί του, του έλεγα τα προβλήματά μου και λέω έτσι και έτσι γίνεται στη ζωή μου. Τι γίνεται? Τίποτα δεν πάει καλά. Πάω από εδώ, αισθάνομαι άδειος. Πάω από εκεί, πάλι αισθάνομαι άδειος. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Μου λέει, γελάει, με κοιτάει στα μάτια και μου λέει «Θες να γίνεις μαθητής μου? Σήκου και ακολούθησέ με». Από εκείνη την ημέρα η καρδιά μου άρχισε να είναι ζεστή. Άρχισε να αισθάνεται ότι να, αυτό είναι που χρειάζεσαι. Γι' αυτό σε κάλεσα να κάνεις και όχι για αυτά που έκανες. Και λέω «Θεέ μου», λέω, εγώ ο αμαρτωλός, εγώ ο τελευταίος του κόσμου αυτού, εγώ δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κάνω εγώ τέτοια πράγματα. Και μου λέει «Ναι, μπορείς να κάνεις». Γιατί ο Θεός διάλεξε τους τελευταίους του κόσμου τούτου να ντροπιάσει τους σοφούς. Και με τη χάρη του Θεού πήρα την οικογένειά μου και πήγα να μαθητέψω από τον άνθρωπο του Θεού. Δεν ήταν εύκολο, γιατί ο χαρακτήρας μου είχε μάθει άλλα πράγματα. Και κάποια στιγμή βαρέθηκα, κουράστηκα και σηκώθηκα κάποια στιγμή και λέω «Αχ, τώρα άντε γεια», που λέει ο λόγος. Σηκώνομαι, φεύγω, κουράστηκα, τα παράτησα, μέχρι που έφτασα 3 χρόνια εκτός μαθητείας. Και μετά από 3 χρόνια
λέω θα πάω στην εκκλησία. Δεν γίνεται, θα πάω στην εκκλησία. Και καθώς πάω στην εκκλησία, ήταν η μέρα που ο άνθρωπος του Θεού Μιχάλης χρήστηκε. Εγώ ήμουνα εκεί και μέσα μου αισθανόμουν τι θα γίνει τώρα, τι θα γίνει τώρα, τι θα γίνει τώρα. Ο άνθρωπος του Θεού Μιχάλη με πλησιάζει και μου λέει, ξέρεις ποιο είναι το κάλεσμά σου, αλλά εσύ συνεχίζεις να κάνεις τα δικά σου. Εσύ έχεις καλεστεί να κάνεις αυτό που ο Θεός θέλει να κάνεις, όχι αυτό που θέλεις εσύ. Και λέω, Θεέ μου, τι είναι αυτό? Συγχώρεσέ με, ελέησέ με, καθάρισέ με. Και δεν έχασα χρόνο, με την πρώτη ευκαιρία είδα τον άνθρωπο του Θεού. Φυσικά με δέχτηκε πίσω, σαν μπαμπάς που δέχεται τον γιο, και έτσι ξαναμπήκα στο κάλεσμά μου. Έτσι, με ειλικρίνεια καρδιάς, με ταπείνωση, ο Θεός σήμερα με αξίωσε. Όλο αυτό είναι προς δόξα του Θεού. Και ο Θεός δεν περιορίζεται. Έχει κάτι να πει. Για όλους μας. Γιατί δεν είμαστε τυχαίοι εδώ. Δεν είμαστε τυχαίοι. Πλησιάσε στον Θεό και ο Θεός θα σου δείξει το σκοπό για τον οποίο ζεις και καλέστηκες. Θέλω να ευχαριστήσω τον άνθρωπο του Θεού Χάρη, τον πατέρα μου, τον δάσκαλό μου, για ό,τι έκανε στη ζωή μου, γιατί με υπομονή, με αγάπη, ενώ έκλαιγα, ήταν εκεί. Ενώ πόνεσα, ήταν εκεί. Τάισε εμένα, τάισε την οικογένειά μου και κάλυψε ό,τι αναγήκα. Γι' αυτό δοξάζω τον Θεό για τη ζωή του, γιατί ο Θεός τον χρησιμοποίησε για μένα, αλλά θα τον χρησιμοποιήσει και για σένα.